Γεια σας κορίτσια! Σήμερα σε αυτό το βιντεάκι θα δούμε τα αγαπημένα προϊόντα για το μήνα Φεβρουάριο αλλά και για το μήνα Μάρτιο. Ό,τι χρησιμοποίησα το τελευταίο διάστημα λάτρεψα και αγάπησα, αλλά και τελείωσα, γιατί μερικά από αυτά τα πραγματάκια τα έχω τελειώσει και θέλω να σας τα δείξω και να τα βαθμολογήσουμε όμως. Και πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε, γιατί θα βγει τεράστιο σίγουρα αυτό το βίντεο και δεν το θέλω καθόλου. Ξεκινήσουμε με δύο dry shampoo, είναι από την Batiste, είναι τα πάρα πολύ γνωστά Batiste. Έχω να σας δείξω δύο, αυτό που χρησιμοποιώ τώρα και αυτό που τελείωσα το τελευταίο διάστημα. Θα πάμε πρώτα σε αυτό που τελείωσα, είναι το Fresh Cool and Crisp. Εγώ νόμιζα ότι πήρα το original, αλλά τελικά πήρα αυτό, νόμιζα ότι αυτό ήταν το original όταν πήγα στα Hondo Center. Μπορώ να πω ότι μου άρεσε πιο πολύ από το προηγούμενο. Το προηγούμενο που είχα ήταν νομίζω με άρωμα πούδρας, κάτι τέτοιο, και δεν άντεχα το άρωμά του. Σαν αποτέλεσμα ήταν πάρα πολύ καλό, ήταν τρομερά καλό, απλά δεν άντεχα το άρωμά του. Γι' αυτό ήθελα το original, αλλά τελικά πήρα το fresh. Δεν μπορώ να σας πω ότι μου άρεσε, ότι κάνει πολύ καλή δουλειά. Ναι, μένει το άρωμά του είναι πολύ πιο ελαφρύ και δεν με ενοχλεί καθόλου, αλλά σαν αποτέλεσμα δεν μου άρεσε και νιώθω ότι μου τελείωσε πολύ σύντομα, γιατί έβαζα πολύ ποσότητα, οπότε μου τελείωσε πάρα πολύ σύντομα. Του βάζω ένα 5 στα 10, γιατί δεν μπορώ να πω ότι ξετρελάθηκα, και πήγα μετά και πήρα το original, που είναι εκπληκτικό, έχει τέλειο άρωμα που δεν σε μπουκώνει, δεν το νιώθεις μέσα στο λαιμό σου να σε πνίγει και κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Οπότε ναι, το original το λάτρεψα, μου άρεσε πάρα πολύ και του βάζω ένα 10 στα 10, είναι το καλύτερο που έχω δοκιμάσει ως τώρα. Στο βίντεο που σας είχα κάνει με το πώς μάκρινα τα μαλλιά μου, μια συνδρομήτριά μου πρότεινε αυτό εδώ το λαδάκι, είναι από Scios, το Absolute Oil Beauty Elixir. Όταν είχα διαβάσει το σχόλιο της συνδρομήτριάς μου, πήγα στο Μασούτι να πάρω κάποια πραγματάκια και είδα πως το είχε 40%. Και είπα εντάξει, το πάρω να το δοκιμάσω. Έχει εκπληκτική μυρωδιά, πάρα πολύ ωραίο άρωμα που μένει στα μαλλιά. Είναι το πιο παχύρευστο λάδι που έχω δοκιμάσει. Τόσο παχύρευστο που στην αρχή πιστεύεις ότι θα τα λαδώσει και θα τα κάνει πολύ βαριά. Εμένα όμως δεν μου κάνει τίποτα τέτοιο. Κάνω πάρα πολύ ωραίο ίσιωμα μετά με το πιστολάκι, ίσιωμα που διαρκεί και δεν φριζάρουν καθόλου τα μαλλιά μου και νιώθω τις άκρες τους πάρα πολύ ενυδατωμένες. Οπότε μου άρεσε πάρα πολύ και σίγουρα σας το προτείνω. Ήταν και πάρα πολύ καλή η τιμή του, πραγματικά πάρα πολύ καλή. Ένα αρνητικό που έχει είναι πως η συσκευασία του εδώ τρέχει από το προϊόν, βγάζει δηλαδή λάδι, το οποίο βέβαια στεγνώνει γύρω εδώ στο στόμιο, αλλά πάντα είναι λερωμένο και δεν μπορείτε να το βάλετε πουθενά για να ταξιδέψετε μαζί του. Αν ταξιδέψετε με αυτό, πιστεύω ότι θα σας κάνει όλο τον SSR σας χάλια. Αυτό είναι ένα από τα αρνητικά του. Του βάζω ένα 7 στα 10 και τους μόνους πόντους που χάνει, τους χάνει λόγω συσκευασίας. Κατά τα άλλα είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα περάσω τώρα σε ένα προϊόν μακιγιάζ και θα σας δείξω την λατρεμένη, αγαπημένη και τρομερή πούδρα της Laura Mercier. Είναι Universal, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι σε loose μορφή, αλλά βγαίνει και σε compact. Αν θέλετε να την έχετε μαζί σας στον SSR σας, καλό είναι να πάρετε την compact, γιατί αυτή θα σας λερώσει λίγο τα πραγματάκια. Εγώ την έχω όμως πάνω εδώ στο μπουντουάρ και δεν έχω κανένα θέμα, δεν την ήθελα για να την παίρνω μαζί μου, γιατί έχω κάποια άλλη που παίρνω μαζί μου. Μπορεί να είναι πολύ ακριβή, είναι πάρα πολύ ακριβή, νομίζω πως την είχα πάρει 38 ευρώ, κάπου τόσο. Έχει όμως τεράστια ποσότητα που κρατάει και είναι η μόνη πούδρα που όταν φτάνω το βράδυ στο σπίτι δεν μου έχει κάνει λιπαρότητα στη ζώνη τάφ. Δεν μου βγάζει καθόλου λιπαρότητα, το μακιγιάζ μου μένει σταθερό εκεί. Δεν είναι πολύ έντονο το αποτέλεσμά της, δηλαδή είναι πολύ λεπτή και δεν φαίνεται καθόλου, είναι σαν να μην έχετε βάλει τίποτα, ούτε κάνει ασπρίλες ούτε τίποτα. Βέβαια αν βάλετε πολύ μεγάλη ποσότητα κάτω από τα μάτια, μπορεί σε φωτογραφίες με flash να σας δείξει ότι έχετε άσπρο, οπότε δεν πρέπει να υπερβάλλετε. Χρειάζεται πολύ λίγη ποσότητα, κάνει όλο το πρόσωπο να μοιάζει λες και το έχετε
περάσει από Photoshop, λιένει τους πόρους και δείχνει πολύ πιο φρέσκο και νεανικό. Τη λατρεύω, απορώ πως ήμουν τόσα χρόνια χωρίς αυτήν και από τη στιγμή που τη δοκίμασα δεν θέλω να δοκιμάσω καμία άλλη πούδρα. Θα περάσω σε ένα προϊόν που έχει ακουστεί υπερβολικά εδώ στο YouTube, γι' αυτό και ήμουν τρομερά δύσπιστη, τρομερά, μέχρι και την τελευταία στιγμή που ήμουν στο ταμείο, πήγα και το πήρα από τα Hondo Center, έλεγα λες να είναι μούφα, λες τελικά να μην είναι τίποτα, λες να είναι απλά πολύ διαφημισμένο. Και δεν είναι άλλο από το καινούριο make-up της L'Oreal Infallible 24 ώρες matte. Εγώ έχω την απόχρωση 20 sand και είναι ακριβώς ίδια με το δέρμα μου, ακριβώς, δηλαδή μου κάθεται πολύ ωραία, ούτε με χλωμιάζει, ούτε μου κάνει πιο σκούρο, ίσα μου δίνει έναν πολύ ωραίο τόνο έτσι ζωντάνιας, δεν με κάνει δηλαδή πάρα πολύ χλωμή. Μου αρέσει υπερβολικά όμως. Έχει το αποτέλεσμα ανάλογα με το πώς θα το απλώσετε, δηλαδή αν το απλώσετε με πινέλο θα κάτσει λίγο πιο έντονο, λίγο πιο βαρύ, όχι λιπαρό, λίγο πιο βαρύ. Αν το κάνετε με beauty blender είναι τρομερά ελαφρύ το αποτέλεσμα, οπότε ανάλογα με το τι θέλω εγώ το βάζω είτε με beauty blender είτε με πινέλο. Πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ, δηλαδή άνετα θα έλεγα ότι μπορεί να γίνει και το καλό μου make-up, το make-up θα μπορούσα να βάζω και ένα βράδυ και θα είμαι σίγουρη ότι θα μείνει σταθερό όλη νύχτα εκεί και δεν θα φύγει. Δεν φεύγει πραγματικά, δεν είναι από αυτά που εξαφανίζονται, που τα βάζετε και μετά εξαφανίζονται, μένει αξιοπρεπέστατο πάρα πολλές ώρες στο πρόσωπο και δεν μου έχει δημιουργήσει θέμα με σπυράκια, γιατί έχω τάση για ακμή. Δεν μου φράζει άρα τους πόρους και μου κάθεται πάρα πολύ ωραίο στο πρόσωπο. Νομίζω πως είχε γύρω στα 13 ευρώ. Για την τιμή του και για το αποτέλεσμα που δίνει, του βάζω πραγματικά ένα 10 και το παίρνει με την αξία του. Θα περάσουμε τώρα σε ένα θαυματουργό προϊόν από την Desert Essence. Είναι ένα Blemish Touch Stick. Ένα stick που το βάζετε τοπικά πάνω στα σπυράκια και σας τα μαραίνει. Έχει ρολόν, είναι με ρολόν όπως είναι τα αποσμητικά. Το άρωμά του θυμίζει βότανα και αυτό γιατί έχει πάρα πολλά βότανα μέσα και όταν το βάζετε απορροφάτε άμεσα, οπότε μπορείτε μετά από πάνω να κάνετε άντα το μακιγιάζ σας και να είστε σίγουροι ότι έχετε βάλει κάτι το οποίο παλεύει να εξαφανίσει το σπυράκι σας. Δεν είναι όπως κάποιες κρέμες που τις βάζετε τοπικά και μετά δεν μπορείς να πλώσεις από πάνω μακιγιάζ. Είναι τέρμα διάφανο και απορροφάται άμεσα, δηλαδή άμεσα δεν υπάρχει. Ενώ στην αρχή έχει φύσα λαδάκι, μετά δεν υπάρχει καθόλου πάνω στο δέρμα. Έχει μια έντονη μυρωδιά γιατί έχει εκχύλισμα από τεϊόδεντρο, οπότε μυρίζει αρκετά έντονα βότανα. Σε μερικούς που δεν τους αρέσει αυτή η μυρωδιά σίγουρα δεν τους αρέσει. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η μυρωδιά, οπότε δεν έχω κανένα θέμα και νιώθω κιόλας ότι βάζω κάτι πολύ φυσικό που με βοηθάει να καταπολεμήσω οποιοδήποτε απέσιο σπυράκι έχει εμφανίσει στο πρόσωπό μου. Του βάζω ένα 8 στα 10 και περιμένω να το χρησιμοποιήσω κι άλλο για να σας πω ακόμη καλύτερα αποτελέσματα. Και περνάμε σε δύο τελευταία προϊόντα, δύο προϊόντα που τελείωσα αυτό το διάστημα, που τα αγάπησα, τα λάτρεψα και νομίζω τα έχετε δει και σε αγαπημένα μου. Πρώτο είναι από την Avon το Body Butter Caribbean Escape, που έχει δίνει και λάμψη έτσι στο δέρμα, είναι εκπληκτικό. Σας έχω πρίξει, νομίζω σας έχω πρίξει σε πάρα πολλά μου βίντεο ότι είναι τέλειο. Το άρωμά του είναι φοβερό, αφήνει υπέροχα ενυδατωμένο το δέρμα, απαλό σαν μωρού και το κάνει να λάμπει. Κρίμα που το τελείωσα τώρα και όχι το καλοκαίρι που θα φαινόταν κιόλας η λάμψη που έδινε στο δέρμα, αλλά δεν άντεξα να περιμένω, ήταν υπέροχο και το χρησιμοποιούσα ασταμάτητα καθημερινά και του βάζω ένα 10 στα 10, μου άρεσε πάρα πολύ. Και περνάμε στο τελευταίο, είναι από την Caudalie, το Beauty Elixir. Είναι ένα νεράκι που προσφέρει λάμψη στο πρόσωπο, ελαστικότητα και ενυδάτωση και είναι γεμάτο με βότανα, γεμάτο με έλαια από βότανα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Ξέρω πως πολλά κορίτσια το έχετε δοκιμάσει και δεν σας αρέσει καθόλου. Το έχω δει και στα σχόλια που μου αφήνετε, οπότε σας το δείχνω. Δεν ξέρω γιατί εγώ το αγαπώ τόσο πολύ. Το χρησιμοποιούσα κάθε πρωί στην πρωινή μου ρουτίνα. Ψέκαζα με αυτό το πρόσωπό μου και μετά έβαζα από πάνω τις κρέμες μου, κρέμες ματιών, σέρουμ κτλ. Και ένιωθα ότι ξυπνάει το δέρμα μου και το άρωμά του ξυπνάει και εμένα, γιατί το άρωμά του είναι και για αρωματοθεραπεία. Οπότε ένιωθα μια τεράστια αναζωογόνηση με αυτό το άρωμα και ξυπνούσα πραγματικά. Θα το πάρω σίγουρα ξανά. Εγώ του βάζω ένα 10 στα 10.
Ξέρω ότι πολλές δεν το λατρεύετε, οπότε καλό θα ήταν πρώτα να πάτε σε ένα κατάστημα να το μυρίσετε, να δείτε αν σας αρέσει το άρωμά του. Εγώ όμως το αγαπώ πάρα πολύ και σίγουρα θα το παίρνω συνέχεια. Και τελευταίο έχω να σας δείξω το μοναδικό fashion κομμάτι αγαπημένο τον τελευταίο διάστημα και είναι από το site Romwe. Είναι ένα παλτουδάκι γούνινο, το οποίο δεν είναι πολύ χοντρό, δηλαδή δεν είναι με τίποτα για κρύους μήνες του χειμώνα, με τίποτα όμως. Είναι ακριβώς για αυτή την εποχή τώρα που δεν ξέρεις αν πρέπει να βάλεις μπουφάν ή ζακέτα και είσαι κάπου ενδιάμεσα. Είναι ακριβώς αυτό εδώ ό,τι χρειάζομαι. Είναι πάρα πολύ ωραίο, έρχεται περίπου μέχρι το γόνατο, λίγο πιο πάνω από το γόνατο σε μένα. Όσοι με έχουν δει να το φοράω μου λένε από πού το πήρες, είναι τέλειο, είναι φανταστικό, είναι εκπληκτικό. Δεν μπορούν να πιστέψουν ότι αυτό είναι από κινέζικο site. Πραγματικά πολύ ωραίο ρούχο και αξίζει τα χρήματά του. Μου άρεσε πάρα πολύ και είναι το μοναδικό ρούχο που έχω τσακίσει το τελευταίο διάστημα. Δηλαδή από τότε που μπήκε ο Μάρτιος. Το φοράω στα μάτια, φοράω όλη την ώρα αυτό. Δεν το φοράω το βράδυ που έχει πιο πολύ ψύχρα, γιατί σας είπα ότι είναι πολύ λεπτό. Το φοράω όμως το πρωί κάθε φορά φοράω αυτό, ακόμη και με αθλητικά. Αυτά λοιπόν κορίτσια μου είχα να σας δείξω. Αυτά ήταν τα αγαπημένα μου προϊόντα για όλο αυτό το διάστημα που έλειπα από το YouTube. Ήταν πραγματάκια που είτε τελείωσα είτε δεν τελείωσα και συνεχίζω να χρησιμοποιώ, που λάτρεψα, που αγάπησα και που σίγουρα σας προτείνω. Αυτά από μένα, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Αν σας άρεσε πολύ κάντε το ένα like και κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου για ακόμη περισσότερα βίντεο και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Φιλάκια πολλά!